Γεια σας, είμαι η Χαρά, είμαι η Γεωπόνος και σας καλωσορίζω στο κανάλι μου. Σήμερα έχουμε φτάσει στο πρώτο τελευταίο βίντεο για αυτή τη χρονιά και όταν ξεκινήσαμε το κανάλι, τα πρώτα βίντεο ήταν η παρουσίαση της συλλογής. Τώρα λοιπόν που τελειώνουμε αυτή τη χρονιά, θέλω επίσης στο σημερινό βίντεο να δούμε όλη τη συλλογή και πώς έχει μεγαλώσει. Έχουμε ήδη τραβήξει βίντεο στο οποίο σας έχω δείξει αναλυτικά όλα τα επιπρέμνου, γιατί είναι αρκετά, και σήμερα θα δούμε όλα τα υπόλοιπα λίγο πιο αναλυτικά. Τώρα, επειδή τα φυτά είναι αρκετά και είναι πάρα πολύ δύσκολο να τα μεταφέρουμε όλα στο τραπέζι και να τα δείξουμε ένα-ένα, θα το κάνουμε αλλιώς. Θα κρατάω εγώ την κάμερα και θα πάμε σε όλα τα σημεία του σπιτιού τα οποία έχουν φυτά και θα λέμε λίγα πράγματα για αυτά τα φυτά. Λοιπόν, ξεκινάμε από εδώ, όπου έχουμε τη Μονή την Παχύρα, την Τραντεσκάντια την Purple Heart, το Επιπρέμνουμ των Νέων, το Επιπρέμνουμ το Αργυρέους, το αρχικό φυτό και ένα εδώ πέρα κομμένο από αυτό το φυτό. Και εδώ πέρα έχουμε και τη Σεφλέρα. Να πω την αλήθεια, και επίσης βλέπετε και τα λαμπάκια μας, έτσι, γιατί έχουμε στολίσει. Να πω την αλήθεια, η Σεφλέρα έχει αρχίσει και δεν μου αρέσει ιδιαίτερα πλέον. Γενικά δεν τρελαίνομαι για αυτή την όψη. Δεν ξέρω πώς θα πάει αυτό. Έχει αρχίσει λίγο να με ενοχλεί. Θα το δούμε. Θα το δούμε ίσως την άνοιξη, μήπως μπορέσουμε λίγο να την αλλάξουμε. Και εδώ πέρα είναι τα υπόλοιπα, όπως βλέπετε το αγαπημένο μου των νέων που είναι στο υπέροχο το βάζο και η Τραντεσκάντια που έχει μεγαλώσει πάρα πολύ. Θα συνεχίσουμε λίγο εδώ πέρα με το propagation που έχουμε φτιάξει και επίσης θέλω εδώ πέρα να δείτε την Sansevieria, τη δράκαινα τέλος πάντων, την μετάλλικα που είναι το μοναδικό φυτό που δεν έχετε δει καθόλου και δεν σας έχω δείξει καθόλου. Επίσης έξω είναι και η μπουγάδα μας, τέλος πάντων. Είναι το τελευταίο φυτό που πήραμε, το οποίο είναι πανέμορφο και μου άρεσε πάρα πολύ, απλά δεν σας το έχω δείξει, οπότε βλέπετε και κάτι καινούριο. Και δίπλα εδώ πέρα είναι το Επιπρέμνουμ το Marble Queen και μετά εδώ πέρα βλέπετε τα κουτιά με τους πολλαπλασιασμούς. Κάποια πάνε καλά, κάποια λίγο νομίζω δεν τα πάνε τόσο καλά. Θα δείξει πώς θα πάει. Το νέο εδώ πέρα το κομμένο και τη Τραντεσκάντια την οποία ευτυχώς καταφέραμε και σώσαμε από την πτώση που είχε. Δίπλα εδώ έχουμε το χριστουγεννιάτικο μας δέντρο που είναι οι τρεις παχύρες βασικά και κάτω εδώ πέρα έχει το Cebu Blue και το Skeleton Key και την μάλλον νεκρή πλέον δράκαινα Milky Way. Αχ, αυτό το φυτό. Συνεχίζουμε λοιπόν εδώ στη βιβλιοθήκη, να τη δείτε από λίγο μακριά πως είναι. Αυτό βλέπουμε εμείς κάθε πρωί. Όπου από κάτω προς τα πάνω έχουμε την σκυντάψη στην Τρέμπιε, που για κάποιο λόγο τώρα τον χειμώνα, με το που μπήκε ο χειμώνας, έχει φουντώσει, έχει γίνει πανέμορφη. Μετά εδώ πέρα είναι το φιλόδεντρο το Lemon Lime. Εδώ είναι η Samurai, η Sansevieria, εδώ πέρα τα παχύφυτα και αυτό εδώ πέρα επίσης είναι το Cebu Blue. Εδώ έχουμε την οξαλίδα που έχουν χαλάσει κάποια... Έλα. Μπράβο, θα πετάξουμε αυτά. Και έχει μεγαλώσει πολύ, βλέπετε στραφεί τελείως προς το παράθυρο. Επίσης την μικρή την καινούργια τη Sansevieria, την Honey. Και εδώ πέρα είναι το Skeleton Key. Και εδώ πέρα είναι η υπέροχη Monstera Adansonia που έχουν κυτρινήσει τα δύο φιλαράκια της. Αυτό είναι συχνό φαινόμενο να ξέρετε. Τώρα τον χειμώνα, αυτό δεν είναι έτοιμο ακόμα να φύγει. Και αυτό συμβαίνει γιατί και λόγω ίσως μερικές φορές λόγω πολύ νερού, αλλά και επειδή το φυτό θέλει να μεγαλώσει, οπότε αποφασίζει ότι πλέον αυτά τα παλιά φύλλα δεν είναι χρήσιμα και έτσι γίνονται κίτρινα και πέφτουν. Επάνω ακριβώς έχουμε το Happy Leaf,
που είναι πάρα πολύ όμορφο. Και εδώ πέρα, χωρίς αυτό, είναι η Διασκορέα που έχει πιαστεί εδώ πέρα στο καλώδιο και ανεβαίνει και μάλλον θα συνεχίσει να ανεβαίνει και από εδώ θα τη δείτε καλύτερα. Που είναι πολύ όμορφη. Εδώ επάνω έχουμε το Enjoy Gold, επίσης βλέπουμε εδώ πέρα κάτι κίτρινα φύλλα, πάλι για τον ίδιο λόγο που σας είπα και πριν. Είναι έτοιμο να πέσει? Όχι. Όταν θα είναι έτοιμο να πέσει. Εδώ πέρα έχουμε την Δράκηνα, αυτό το φύλλο είναι έτοιμο να πέσει. Η οποία μεγαλώνει πάρα πολύ καλά, να πω την αλήθεια. Δεν φαίνεται, το ξέρω ότι δεν φαίνεται ότι μεγαλώνει, αλλά είναι αρκετά καλά. Και εδώ πέρα είναι το Mycans, που είναι το άλλο χριστουγεννιάτικο δέντρο μας, γιατί έχει τα μπαλάκια, το οποίο έχει φτάσει μέχρι κάτω. Το βλέπουμε. Εδώ λοιπόν κάτω που τελειώνει το Mycans, συνεχίζουμε με τα παχύφυτα, τη Sansevieria, την Fan, το Adenium εδώ πέρα, το οποίο Adenium νομίζω πως γενικά έχει κάποιο βακτήριο ίσως, κάτι τέτοιο. Θα τα κόψω αυτά τα φύλλα για να μην εξαπλωθεί. Νομίζω μου το έκανε και παλιότερα και δεν έδινα πάρα πολύ σημασία, με το που το έβλεπα τα έκοβα. Αλλά τώρα επειδή είναι πολύ λίγα τα φύλλα δεν θέλω να τα κόψω όλα, οπότε θα δούμε πώς θα πάει και αυτό. Εδώ πέρα είναι η σούπα με τα 3 τα μικρά τα κακτάκια, τα οποία μάλλον κάποια στιγμή θα τα δώσω αυτά, δεν θέλω να τα κρατήσω. Ένα ακόμα σιμπουμπλού, ο μητρικός κάκτους εδώ, η κάλτσα του Θεό. Εδώ πέρα επάνω είναι δεν μου έρχεται, θα το γράψω στην οθόνη. Το Σαγκρίλα, που έχει αρχίσει και μεγαλώνει προς το τοίχο πλέον. Και ακριβώς από πάνω φαίνεται το πλατικέριουμ που έχουμε φτιάξει. Τώρα είναι λίγο χαοτικό, αλλά νομίζω πως του αρέσει έτσι όπως το φτιάξαμε και έχει αρχίσει και μεγαλώνει, γιατί μπορείτε εδώ πέρα να δείτε τα φύλλα που έχουν αρχίσει και πλαταίνουν αρκετά. Είναι πολύ όμορφα. Μακάρι να μεγαλώσει καλά. Και δίπλα πηγαίνουμε στο ράφι, το οποίο ράφι έχει μπλε φωτάκια, όπου είναι το Philodendron Brazil, το υποέστες και οι σκυντάψεις οι αργυραίους. Το υποέστες ξέρω ότι δεν φαίνεται πάρα πολύ όμορφο, φαίνεται λίγο καταμεβλημένο, αλλά δεν νομίζω ότι φταίμε εμείς, νομίζω πως είναι λόγω του χειμώνα και νομίζω ότι έτσι πρέπει να γίνει και ότι αργότερα όταν θα αρχίσει να ζεσταίνει λίγο καιρό θα ξαναπάρτε πάνω του. Ας ελπίσουμε ότι έχω δίκιο, γιατί δεν είμαι σίγουρη που το πάει ακριβώς αυτό το φυτό και δεν είμαι και σίγουρη ότι μπορώ να το βοηθήσω για κάτι καλύτερο. Η σκυντάψη εδώ πέρα μεγαλώνει μόνη της, όπως και το Brazil. Και εδώ πέρα κάτω βλέπετε το Florida Green, το οποίο στηρίζεται λίγο εδώ στην τηλεόραση αυτή τη στιγμή και αποφάσισα ότι θα το κόψω. Περιμένω να έρθει το κασπό, το οποίο έχω παραγγείλει και θα το πετσοκόψω. Θα το κάνουμε διαφορετικό, θα το κάνουμε αλλιώς, έτσι ώστε να είναι λίγο πιο όμορφο, γιατί τώρα δεν μου αρέσει έτσι όπως είναι και επίσης και το φυτό δεν τα πάει τόσο καλά όσο θα έπρεπε. Όπως βλέπετε τα φύλλα μικραίνουν πάρα πολύ καθώς ανεβαίνουμε προς τα πάνω. Οπότε περιμένω να έρθει το κασπό για να το φτιάξουμε. Στο τραπέζι έχουμε το Enjoy στο μαρμάρινο το κασπό, που είναι πάρα πολύ ωραίο και το βλέπουμε να μεγαλώνει. Μετά εδώ πέρα κάτω είναι το Global Green, το οποίο επίσης μεγαλώνει μόνο του μαζί με τα υπέροχα λαμπάκια αστεράκια του. Και το βλέπουμε και αυτό έτσι να απλώνεται προς το φως. Εδώ πέρα είναι ο φοίκος, ο Αμπιτζάν. Ξέρω ότι φαίνεται λίγο στραβούλης αυτή τη στιγμή, γιατί αυτά έχουν ανοίξει και αυτά έχουν κλείσει τα φύλλα. Γιατί από εδώ ήταν το φως, ήταν στραμμένος και σήμερα του άλλαξα φορά. Οπότε πιστεύω ότι θα ανοίξουν και αυτά τα φύλλα και θα είναι λίγο πιο συμμετρικός. Εδώ πέρα δίπλα είναι η Χαμεδορέα, η οποία μεγαλώνει και πετάει συνέχεια καινούργια φύλλα. Μπορείτε να δείτε και εδώ πέρα, αυτό είναι καινούργιο φύλλο το οποίο ακόμα δεν έχει ανοίξει. Και αυτό μόλις άνοιξε, κάποια φυλλαράκια είναι ακόμα κολλημένα, να τα. Εδώ πέρα κάτω είναι η δική μου κάλτσα και η μπουκαρνέα,
πώς να σας τη δείξω. Είναι έτσι φουντωτή και ωραία. Μερικές φορές καθώς περνάμε από δίπλα κολλάει λίγο επάνω μας και φοβόμαστε να μην τη ρίξουμε, αλλά νομίζω πως της ταιριάζει αρκετά αυτή η θέση. Και εδώ πέρα δίπλα είναι ο φοίκος ο Λιράτα, ο οποίος ξέρω ότι δεν φαίνεται και πάρα πολύ καλά, αλλά δυστυχώς δεν μπορώ να του προσφέρω κάτι άλλο αυτή τη στιγμή και νομίζω ότι το καλύτερο δώρο που θα μπορούσαμε να κάνουμε στα φυτά μας είναι κάποια στιγμή να αλλάξουμε σπίτι, που είναι έτσι στόχος μέσα στο 25 να καταφέρουμε να βρούμε ένα άλλο σπίτι. Εδώ έχουμε το γραφείο που έχουμε βλέπετε και εμένα, έχουμε την κλασική την σασιμβέρια. Εδώ πέρα επάνω είναι ένα μικρό, ένα μικρό σκελετόν εκεί. Και εδώ πέρα επάνω βλέπετε πάνω ψηλά στη βιβλιοθήκη το επιπρέμνου μου το Jade. Εδώ πέρα βλέπετε τα βιβλία μου από τη σχολή και άλλα βιβλία που έχω διαβάσει κτλ. Και είναι έτσι, μας αρέσει πολύ αυτός ο χώρος γενικά με τα βιβλία και την βιβλιοθήκη και νομίζω ότι αυτά τα τρία τα φυτά σε αυτά τα σημεία έχουν κάνει έτσι την διαφορά. Εδώ λοιπόν επάνω στο τραπέζι έχουμε την στρελίτσια, η οποία νομίζω πως δυσκολεύεται λίγο, να πω την αλήθεια, αλλά πιστεύω ότι όταν έρθει η άνοιξη θα πάρει τα πάνω της. Και εδώ πέρα κάτω έχουμε την πηλαία που την παλεύω πώς και πώς να την κρατήσω ζωντανή από ό,τι φαίνεται, αν και όντως έχει πάρει πραγματικά τα πάνω της τώρα. Και έχει βγάλει εδώ πέρα και το μωρό και έχει φουντώσει εδώ πέρα, είναι γεμάτη, βγάζει καινούρια συνέχεια. Και τέλος, εδώ πέρα κάτω, δίπλα στην πόρτα, έχουμε τους τρεις φοίκους, όπου είναι ο φοίκος ελάστικα, ο φοίκος ελάστικα ο τινέκε και από πίσω είναι ο pink camouflage, που τον έχουμε σειρματώσει, θυμάστε, που έχει το σύρμα. Και τα πάνε αρκετά καλά εδώ πέρα, γιατί εδώ αυτό το σημείο που και που, λόγω ότι το παράθυρο είναι από εδώ και είναι στο νότο, τα χτυπάει ο ήλιος. Και οι φοίκοι θέλουν έτσι κάπως ήλιο. Δυστυχώς δεν έχω άλλο χώρο να φέρω και άλλα φυτά εδώ πέρα για να τα βλέπει λίγο παραπάνω το φως. Αλλά δείτε τι ωραίοι που είναι και οι τρεις μαζί. Απλά αυτός εδώ πέρα δεν έχει κασπό και αυτόν δεν τον έχω μεταφέρει στο κασπό. Είναι στη γλάστρα μέσα στο κασπό. Αλλά είναι πάρα πολύ όμορφη. Αυτή είναι λοιπόν η συλλογή πλέον. Όπως βλέπετε έχει αλλάξει αρκετά σε σχέση με τις αρχές του καναλιού. Να μην ξεχάσετε να πάτε να δείτε το βίντεο με τα επιπρέμνου που είναι έτσι όλα μαζεμένα και όμορφα και τα αναλύουμε λίγο περισσότερο. Και επίσης να σας θυμίσω να κάνετε follow, like και subscribe για περισσότερο περιεχόμενο. Είμαι η Χαρά και θα σας δω στο επόμενο βίντεο. Γεια σας!